Μια φορά και έναν καιρό, σε έναν κόσμο γεμάτο άτομο και μόρια, ζούσαν δύο πανίσχυρα και διαφορετικά στοιχεία, το υδρογόνο και το οξυγόνο. Ανήκαν σε δύο μεγάλες οικογένειες. Ο ένας από τους ήρωές μας είναι ο Νικηφόρος και ανήκει στην οικογένεια των υδρογόνων. Ένα ελαφρύ και γεμάτο ενέργεια άτομο, μα πάνω απ' όλα πολύ κοινωνικό. Η δεύτερη από τους πρωταγωνιστές μας είναι η Ανδριανή. Ανήκει στην οικογένεια των οξυγόνων. Η Ανδριανή μας είναι ένα ισχυρό, μαγευτικό στοιχείο με δύο μοναχικές θέσεις που αναζητούσαν σύνδεση. Οι δύο ζούσαν σε διαφορετικά βασίλεια. Ήταν και τα δύο αέρια. Τα βασίλεια είχαν βρεθεί πολλές φορές σε διαμάχες στο παρελθόν. Ο κύριος λόγος ήταν για το ποιο από τα δύο βασίλεια θα κυριαρχήσει στο βόρειο μέρος αυτού του κόσμου. Μία μέρα, μια μεγάλη καταιγίδα έφερε τον Νικηφόρο και την Ανδριανή σε μια αρκετά κοντινή απόσταση. Όταν αντάλλαξαν ματιές μεταξύ τους, ένιωσαν μια κατανίκητη έλξη. Ο Νικηφόρος μαγεύτηκε από την ομορφιά και τη δύναμη της Ανδριανής, ενώ η Ανδριανή ένιωσε πως ο Νικηφόρος θα ήταν ικανός να γεμίσει τις άδειες θέσεις της. Ποτέ ξανά δεν έχω νιώσει τέτοια σύνδεση. Ούτε εγώ. Αλλά τα βασίλειά μας θα μας επιτρέψουν να είμαστε μαζί. Αναρωτήθηκε η Ανδριανή. Εγώ τις απόψεις των άλλων για τη ζωή μου δεν τις λογαριάζω. Το μόνο που ζητάω είναι να έχω εσένα και δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Απάντησε με θάρρος ο Νικηφόρος. Παρά τις αντιδράσεις και από τα δύο βασίλεια, οι δύο πρωταγωνιστές μας αποφάσισαν να ενωθούν. Με μια εκρηκτική ένταση, τα άτομά τους πλησίασαν το ένα το άλλο και μια χημική αντίδραση άλλαξε τα πάντα. Η ένωσή τους δημιούργησε κάτι νέο, κάτι που δεν είχε ξαναδεί ο κόσμος. Ένα μόριο νερού. Το παιδί αυτό ήταν η τέλεια ισορροπία μεταξύ τους. Ήταν δροσερό, καθαρό και ζωογόνο. Έφερε ζωή στον κόσμο και έγινε απαραίτητο για κάθε ύπαρξη. Οι δύο πρωταγωνιστές μας ζούσαν μέσα στο νερό αγκαλιασμένοι και περήφανοι, ξέροντας πως η αγάπη τους τελικά έφερε ζωή και χαρά στον κόσμο. Ενώθηκαν για πάντα, αφήνοντας πίσω τους ένα θαύμα. Με τη γέννηση του νερού ήρθαν και οι μοίρες να το δουν και να το ευχηθούν. Να μπορείς να είσαι υγρό, στερεό και αέριο όποτε εσύ το επιθυμείς. Υγρό για να παίρνεις το σχήμα όλων των δοχείων, στερεό για να μην σπάς εύκολα, αέριο για να πλώνεσαι παντού. Ευχήθηκε η Κλωθό. Να χορεύεις και να κάνεις κύκλους. Να κάνεις κύκλους και να αλλάζεις κατάσταση. Πότε να είσαι υγρό, πότε αέριο, πότε στερεό. Να έχεις φύλλο και βοηθό τον ήλιο. Να ταξιδεύεις χορεύοντας, πότε να γίνεσαι βροχή, πότε χιόνι, πότε χαλάζι, πότε σύννεφο. Να γνωρίσεις τα ποτάμια, τη θάλασσα, τις λίμνες, τους ωκεανούς. Ευχήθηκε η Λάχεσης. Να είσαι χρήσιμο για τα φυτά, για τα ζώα και τον άνθρωπο. Να βοηθάς τα φυτά, θα τους μεταφέρεις τελικά για να φτιάξεις την τροφή τους. Να γίνεις δροσερό για να ξεδιψάς τον άνθρωπο. Ευκίνητο για να μεταφέρεις τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται. Να γίνεις πολύ καλός του φίλος και να ζείτε παρέα. Να σε φυλάει σαν θησαυρό μέσα στο σώμα του και θα σε χρησιμοποιεί στον υδρότα, στα δάκρυα και στο σάλι. Ευχήθηκε η Άτροπος. Με τις ευχές αυτές, το νερό γνώρισε όλο τον κόσμο. Βοήθησε στην παρασκευή φαγητών, ποτών, μα και γλυκών για τον άνθρωπο. Πότισε τον κήπο του, τις ελιές του, τα χωράφια του. Τον βοήθησε να πλένει τα ρούχα του, το αμάξι του, το ποδήλατό του, μα και τα δόντια του. Τελικά το νερό είναι ένας σπουδαίος θησαυρός και ο άνθρωπος πρέπει να το προσέχει. Το υδρογόνο γράφεται με το γράμμα H. Το οξυγόνο γράφεται με το γράμμα O. Το νερό γράφεται υδρογόνο 2 οξυγόνο. Το H και το O είναι γράμματα, ενώ το υδρογόνο 2 οξυγόνο είναι μία λέξη. Μάθε να το γράφεις κι εσύ.